Εδώ μπορείτε να δείτε το καινούργιο Tesla X, το οποίο είναι πλήρως αυτοματοποιημένο. Πατάμε αυτό το κουμπί, ανοίγει η πόρτα του οδηγού. Πατώντας αυτό το κουμπί, ανοίγει η πόρτα του συνοδηγού σαν φτερά γλάρο και ανοίγει μέχρι ένα σημείο. Αν θέλετε να ανοίξει περισσότερο, πατάτε αυτό το κουμπί και κλείνει. Αλλά μπορούμε να ξαναπατήσουμε αυτό το κουμπί, να ανοίξει και μετά μπορείτε να δείτε στην κάμερα. Πάμε σε αυτό το κουμπί μέσα εσωτερικά, να το ξαναπατήσουμε και να ανοίξει ακόμα παραπάνω. Για να μπορείτε να μπει κάποιος άλλο. Μπαίνοντας στη θέση του οδηγού, μπορούμε να μπούμε εδώ και μπορούμε να χειριστούμε τα πάντα. Μπορούμε να ανοίξουμε την πόρτα του συνοδηγού. Μπορούμε να ανοίξουμε την πόρτα την άλλη του επιβάτη. Και μας το δείχνει και στην οθόνη ότι η πόρτα ανοίγει. Μπορούμε να κλείσουμε την πόρτα του επιβάτη. Και με αυτόν τον τρόπο χειριζόμαστε όλες τις λειτουργίες του αυτοκινήτου, αντίστοιχα και το port bagage. Όλα χειρίζονται από αυτή την οθόνη και είναι πλήρως ηλεκτρικά και ηλεκτρονικά. Το τιμόνι, όπως βλέπετε, είναι ίδιο με το Plaid, κομμένο μισό. Για καλύτερη ευκρίνεια, διότι έχει οθόνη και μπροστά στον οδηγό, σε αντίθεση με τα υπόλοιπα Tesla που έχουν μόνο τη μεγάλη οθόνη εδώ. Αυτό έχει οθόνη και μπροστά στον οδηγό, η οποία δεν είναι touch φυσικά. Τι άλλο να σας δείξω. Έχει μεγάλη γυάλινη οροφή που είναι η συνέχεια του parbriz, δεν κόβεται πουθενά και έχει οροφή και πίσω. Άρα εδώ είναι ένα τεράστιο γυαλί, η ορατότητα είναι απίστευτη, πάρα πολύ μεγάλη. Επίσης να σας δείξω πίσω, αυτά εδώ πέρα μπορούν να γίνουν καθίσματα, αλλά τώρα τα έχουμε έτσι για μεγαλύτερη χωρητικότητα. Βλέπετε... Σήκωσε το, δεν σηκώνεται. Κοιτάξτε, εδώ πέρα θα μπορούσε να σηκωθεί, απλώς τώρα πρέπει να τα έχουμε έτσι για να έχει μεγαλύτερη χωρητικότητα το port bagage. Αλλά αν δείτε από εδώ, μπορούν να ανοίξουν. Θα δείτε και από εδώ. Πατάμε το κουμπί. Να το. Και αυτό το κάθισμα πηγαίνει μπρος πίσω για να μπορεί να μπει κάποιος επιβάτης. Δηλαδή, όταν θέλουμε να κάτσει κάποιος πίσω, πατάμε το διακόπτη στο πλάι, το κάθισμα κινείται μπροστά και μπορεί κάποιος να μπει από εδώ στο πίσω κάθισμα. Κατά αυτόν τον τρόπο. Και να κάτσει. Και έτσι το αυτοκίνητο μπορεί να χωρέσει 6 επιβάτες. Φυσικά μικραίνει ο χώρος αποσκευών, αλλά δεν γίνεται να τα έχουμε όλα. Και μετά ο επιβάτης με αυτόν τον τρόπο, αν και είναι για πιο μικρά παιδιά κάνετε, μπορεί να βγει από το αυτοκίνητο και το κάθισμα πάει πίσω στη θέση του. Και πατώντας αυτό το διακόπτη εδώ, πέφτει το προσκέφαλο και μετά το κάθισμα αυτό ξαναπέφτει και γίνεται αυτό το τεράστιο παγκάζι που βλέπετε. Να και η εξωτερική του εμφάνιση. Κάνε ένα like αν σου αρέσουν τα Tesla και μία εγγραφή αν θες να το οδηγήσεις.